Νέα Ζηλανδία. Η Νέα Ζηλανδία είναι ένας τόπος αγνότητας και καινοτομίας, διάσημος για το καθαρό πράσινο περιβάλλον, τους ανώτερους φυσικούς πόρους και το σπίτι της New Image International. Ο ιδρυτής Graham Clegg ίδρυσε τη New Image το 1984, αποφασισμένος να κάνει τη διαφορά στις ζωές των ανθρώπων. Μετά την τραγική απώλεια των γονιών και του αδελφού του από καρκίνο, ο Γκράχαμ δεν ήταν διατεθειμένος να αφήσει το πεπρωμένο του στην τύχη και έψαξε να βρει έναν τρόπο να προστατεύσει τα παιδιά του και τον εαυτό του. Ο Γκράχαμ είδε από πρώτο χέρι την ανώτερη ανοσολογική προστασία και τις θεραπευτικές ιδιότητες του πρωτογάλακτος, της πρώτης και πιο πολύτιμης τροφής της φύσης. Επιστημονικά αναγνωρισμένη ως εξαιρετική πηγή αντιβακτηριακών, αντιοικών και αντιμικητησιακών ιδιοτήτων, ο Γκράχαμ πήρε αυτό που είδε στη φύση, μέσα στο εργαστήριο. Εδώ και πολλά χρόνια από τότε, οι επιστήμονες βοήθησαν τον Γκράχαμ να ξεκλειδώσει τα μυστικά της πρώτης τροφής της ζωής. Το πρωτόγαλα. Το δώρο της φύσης, μια πανέξυπνα σχεδιασμένη ζωτική δύναμη. Τελευταία έρευνα δείχνει ότι το πρωτόγαλα είναι πολυλειτουργικό μέσω της επαναρρύθμισης της μακροζωίας του ανοσοποιητικού και του αμυντικού συστήματος του σώματος. Το ανοσοποιητικό σύστημα είναι το μηχανοστάσιο του σώματός μας. Ο υπερυπολογιστής που ελέγχει πόσο καλά λειτουργούμε και αμυνόμαστε από ιούς και βακτήρια. Όταν το ανοσοποιητικό μας σύστημα είναι δυσλειτουργικό, οι ασθένειες επιτρέπεται να διεισδύσουν. Η νέα σειρά προϊόντων πρωτογάλακτος της New Image περιέχει αντισώματα ικανά να επαναπρογραμματίσουν το ανοσοποιητικό μας σύστημα ώστε να λειτουργεί όσο το δυνατόν καλύτερα. Αυτοί οι φυσικοί πολεμιστές υπερασπίζονται συνεχώς την καθημερινή έκθεση σε μεταλλαγμένα βακτήρια και ιούς. Η New Image έχει αναπτύξει ένα μοναδικό ενισχυτικό για τα κύτταρα σε προϊόντα διατροφής, διαχείρισης βάρους και περιποίησης δέρματος. Το κύριο προϊόν της εταιρείας, το Alpha Lipid Lifeline, είναι γνωστό στο πιο πολυλειτουργικό υγιεινό ρόφημα πρωινού, αξίας δισεκατομμυρίων δολαρίων. Η τεχνολογία λιπιδίων Α, που προστατεύει τα βασικά βιομόρια του πρωτογάλακτος από τα γαστρικά υγρά στους ενήλικες, μεγιστοποιεί τα θεραπευτικά ωφέλη. Η New Image εστιάζει σταθερά στον ποιοτικό έλεγχο, με όλα τα προϊόντα της να κατασκευάζονται σύμφωνα με τα φαρμακευτικά πρότυπα στο υπερσύγχρονο εργοστάσιό της στη Νέα Ζηλανδία, χρησιμοποιώντας τις τελευταίες καινοτόμες τεχνολογίες. Είναι τιμή μας που αναγνωριζόμαστε διεθνώς ως ηγέτης στο κλάδο μας, μέσα από πολυάριθμα βραβεία καινοτομίας επιχειρήσεων και προϊόντων. Η New Image διανέμει τα προϊόντα της παγκοσμίως μέσω ενός δικτύου ανεξάρτητων διανομέων, όλοι με κοινό στόχο τη βελτίωση τόσο της υγείας όσο και του τρόπου ζωής τους. Σήμερα η υγεία, η ομορφιά και η ευεξία είναι οι ταχύτερα αναπτυσσόμενες βιομηχανίες στον κόσμο και μέσω των μέσων κοινωνικής δικτύωσης. Η δικτύωση είναι ευκολότερη από ποτέ. Πολλοί άνθρωποι έχουν κατανοήσει ότι οι άμεσες πωλήσεις, είτε μέσω παραδοσιακών δικτύων είτε διαδικτυακά, είναι ένας τρόπος για να αποκτήσουν ένα συναρπαστικό και βιώσιμο εισόδημα. Υπάρχουν πολλά προηγμένα ωφέλη που τοποθετούν το σύστημα της New Image μακριά από τους ανταγωνιστές του. Η επένδυση σε άτομα που συνδέονται με ένα μοναδικό και ικανοποιητικό πλάνο πληρωμών είναι ελκυστική στους επαγγελματίες δικτυωτές. Ταξιδιωτικά κίνητρα με βάση τις επιδόσεις προσφέρουν πολλά ταξίδια σε ονειρεμένους προορισμούς και το κάνουν το ιδανικό επιχειρηματικό μοντέλο για να πραγματοποιήσετε κάθε προσδοκία και μεγιστοποίηση των δυνατοτήτων σας. Πιστεύουμε ότι υπάρχει ένα επιχειρηματικό πνεύμα σε όλους. Το μόνο που χρειάζεται να κάνετε είναι να το απελευθερώσετε. Ρωτήστε το άτομο που σας έδειξε αυτό το βίντεο πώς να μπείτε στην νικήτρια ομάδα μας. Επισκεφτείτε την ιστοσελίδα μας για περισσότερες λεπτομέρειες.